Γάμο το Αντιχριστός. Πες τα. Γάμο το Αντιχριστό σου και γάμο το μουνί της Παναγίας ολόκληρος να πούμε. Κατέβα κάτι γάμο τα σύννεφα και γάμο τον ουρανό πώς. Δεν ξέρω πόσα έχει, τι έχει, πόσες επιπλάδες έχει να πούμε. Και γάμο τα για σκοπότρα. Κατέβα κάτι να τα πούμε όπως πρέπει. Σε αγαπάω, σε εκτιμώ, σε σέβομαι. Έλα πες τα με μένα να πούμε. Γάμο το Αντιχριστός. Έλα κάτω εδώ πέρα δουλεύουμε. Κάνω μεράνομαι γάμο το Αντιχριστό. Ξεστάμε. Αν αρχίσει γάμο την Παναγία σαν μου γάμο το, θα κατεβείς κάτι να μου. Αν τα πούμε όπως πρέπει να μου. Το έχεις φτιάξει το κόλπο να πούμε όπως πρέπει να μου. Σνουρίζεις τα πράγματα να πούμε γάμο το Αντιχριστό. Πας από εδώ, πας από εκεί, γάμο το Αντιχριστό να μου. Θα κατεβείς κάτω. Σε θέλω τώρα όπως δεν μπορεί να μου. Κατέβα κάτω. Σε παρακαλάω ώρες. Γάμου το μουνί της Παναγίας και γάμου την Παναγίας της ένανε. Θα κατεβείς κάτω. Γάμου τα σύννεφα και γάμου τον ουρανό και γάμου τα άστρα ολόκληρα. Και γάμου τις φιδίες. Κατέβα κάτω να γαμίσουν να μου. Έλα να μου το πεις να μου γάμου την Παναγίας. Αν έχεις τον κόλλο να πούμε. Λες όλο μαλακίες να μου μαλάκα. Στον κόσμο να πούμε και πάνε για ύπνο γάμο την Παναγίας. Έλα κάτι να πούμε γάμο την Παναγία μου. Να βγάλουμε μια τάξη να πούμε, μια ασφάλεια να πούμε. Σαν ανθρώπου. Μην είσαι κάτι να πούμε. Θα τα κοιμιάσουμε και θα τα πούμε όπως πρέπει. Μην είσαι μαλάκας να πούμε τώρα. Έλα κάτι να πούμε τώρα. Σε φαίνεται τα ουράνια. Ας τα ουράνια γάμου τα ουράνια και γάμου τα ουράνια τόξανα μου. Τα ουράνια τόξανα είναι 5 χρώματα. Κίτρινο, πράσινο, κόκκινο, κίτρινο και μπλε. Γάμο το Αντιχριστός. Έλα κάτι να μας τα πούμε όπως πρέπει να μου. Σαν ανθρώπου. Μας έχεις πρίξει να μου, μας έχεις πει στα χείλη μου. Δεν μπορώ άλλο να πούμε. Είμαι τόσο χρονούλης, σε αγαπάω, σε εκτιμάω, σε σέβομαι. Γάμο το Αντιχριστός να μου. Άσε με και με έναν ήσυχο να πούμε, δεν μπορώ να πάω για ύπνο. Το καταλαβαίνεις, πίνω, γάμω το σταυρό σου, πώς θα πιω. Γάμω το Αντιχριστός. Δεν μπορώ να πιω να πούμε, σε έβγαλα, πώς έβγαλα. Στα φεγγάρια.